Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα νέο επεισόδιο του Airsoft Reviews HD. Σε αυτό το επεισόδιο θα μιλήσουμε ξανά για ένα τεχνικό θέμα και γι' αυτό το λόγο έχουμε εδώ πέρα ένα Shop Mod M4 της Tokyo Marui, ένα Mi 4 το οποίο είναι Shock Recoil. Εάν θέλετε να δείτε review για το συγκεκριμένο Tokyo Marui Shop Mod Mi 4, δείτε το link που υπάρχει στην περιγραφή αυτού του βίντεο ή στην τελική οθόνη αυτού του βίντεο. Βλέπετε το πίσω μέρος του Shop Mod Mi 4 της Tokyo Marui, όπου έχει αφαιρεθεί το κοντάκι. Είναι ο σωλήνας του κοντακιού, το buffer tube, όπως είναι στην διεθνή ορολογία γνωστό. Και βλέπουμε ότι δεν υπάρχει ταμεία βίσμα για μπαταρία. Ο λόγος που συμβαίνει αυτό είναι ότι τα συγκεκριμένα αεροβόλα έχουν μπαταρία φτιαγμένη από την Marui για το συγκεκριμένο Mi 4, η οποία μπαταρία είναι με ταχυσύνδεσμο προκειμένου να κουμπώνει, όπως είναι αυτές οι μπαταρίες των τρυπανιών ή άλλων συσκευών που γνωρίζουμε στην καθημερινή μας ζωή. Αυτό βέβαια δημιουργεί ένα σημαντικό θέμα, καθώς δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όλες τις μπαταρίες τις οποίες έχουμε, οι οποίες είναι με βίσμα ταμίγια ή με βίσμα DINS. Σήμερα θα δώσουμε μια γρήγορη λύση για το πώς μπορούμε να αφαιρέσουμε αυτό εδώ το βίσματάκι και να προσθέσουμε ένα αρσενικό ταμίγια ή αντίστοιχα DINS αναλόγως τι μπαταρία έχετε. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με το τι εργαλεία θα χρειαστούμε. Τα υλικά που θα χρειαστούμε για αυτή τη διαδικασία είναι 4 βυσματάκια προκειμένου να κάνουμε τις ενώσεις των καλωδίων, 2 θηλυκά, 2 αρσενικά, ένα βίσμα ταμίγια, στην προκειμένη περίπτωση το έχω ήδη καλωδιωμένο γιατί είναι από μια παλιά μου καλωδίωση την οποία έχω, και θερμοσυστελόμενο. Ενώ τα εργαλεία που θα χρειαστούμε είναι ένα ψαλίδι για να ξεγυμνώσουμε τα καλωδία, πένσα και κατσαβίδι σταυρό για τις εργασίες που πρόκειται να κάνουμε και επίσης μια συσκευή καλάι για να λιώσουμε τις επαφές τις οποίες έχει ήδη πάνω το αεροβόλο και να αφαιρέσουμε το ειδικό βίσμα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Πρώτα απ' όλα θα χρειαστεί να αφαιρέσουμε την βίδα που συγκρατεί το βίσμα στο κάτω μέρος με ένα Philips κατσαβίδι σταυρό μικρό. Ξεβιδώνουμε την βίδα στο κάτω μέρος για να απελευθερώσουμε το βίσμα και να μπορούμε να δουλέψουμε πιο άνετα στην αφαίρεση των καλωδίων. Επόμενο βήμα είναι η αφαίρεση των καλωδίων πάνω από το βίσμα. Γι' αυτό το λόγο θα βάλω σε αυτό το σημείο ένα κατσαβίδι για να σπρώξω το καλώδι όταν θα λιώσει το καλάι και θα χρησιμοποιήσω το κολλητήρι προκειμένου να λιώσω την επαφή. Έχω αφαιρέσει το ένα καλώδιο, το αφήνω ανασηκωμένο προκειμένου να παγώσει ξανά το καλάκι και να μην μου ξανακολλήσει πάνω στον ακροδέκτη. Και πάμε από την άλλη πλευρά τώρα. Ομοίως και από την άλλη πλευρά. Προσπαθούμε να λιώσουμε την επαφή και με προσοχή σπρώχνουμε το καλώδιο έξω από το ταχυσύνδεσμο της μπαταρίας της Marui. Όπως βλέπετε έχω αφαιρέσει τον ταχυσύνδεσμο, έχουν μείνει μόνο τα καλωδιάκια. Το μόνο κακό είναι τα καλωδιάκια είναι πάρα πολύ κοντά, οπότε θα μας ζωρίσει αρκετά στο να βάλουμε τα βυσματάκια από αυτή την πλευρά. Επόμενο βήμα είναι να προσθέσουμε τα βυσματάκια με όποια σειρά θέλουμε, είτε τα θηλυκά από τη μια πλευρά είτε τα αρσενικά από την άλλη πλευρά. Κοιτάμε να δούμε ποια μας βολεύουν περισσότερο βάσει το πώς είναι τα καλώδια και προχωράμε. Πάμε λοιπόν να βάλουμε τα βυσματάκια. Όπως βλέπετε αυτή την πλευρά έχω βάλει το θηλυκό βυσματάκι, με βολεύει πιο πολύ γιατί είναι πιο μικρό σε όγκο. Το περνάμε στο πάνω μέρος και μετά ουσιαστικά με την πένσα σφίγγουμε τα ποδαράκια για να μείνει πάνω στο καλώδιο. Με πολύ προσοχή το πιάνουμε στην άκρη, το πατάμε πρώτα πρόχειρα για να κρατηθεί σε ένα σημείο και μετά βρίσκουμε την γωνία με την οποία μπορούμε εύκολα να το πιάσουμε και πατάμε μέχρι να κλείσουν τελείως αυτά τα ποδαράκια και να αγκαλιάσουν το καλώδιο. Το βίσμα περάστηκε όπως βλέπετε, το επόμενο στάδιο είναι να το ομονώσουμε για να μην έρθει σε επαφή με το σώμα και έχουμε διαρροή ρεύματος. Γι' αυτό το λόγο θα χρησιμοποιήσω θερμοσυστελόμενο για να καλύψω όλο αυτό τον ακροδέκτη και ένα μικρό κομματάκι ίσα ίσα να καλύψει τον ακροδέκτη, το μεταλλικό κομμάτι και το
καλώδιο μέχρι εκεί που έχει μόνο ουσιαστικά το καλώδιο. Αφού περάσουμε το θερμοσυστελόμενο, το μόνο που πρέπει να κάνουμε είναι να το ζεστάνουμε με έναν αναπτήρα για να αγκαλιάσει καλά το καλώδιο και τον ακροδέκτη. Η διαδικασία έχει τελειώσει και επαναλαμβάνουμε την ίδια διαδικασία και από την άλλη πλευρά, συνεχίζοντας πάλι με θηλυκό βυσματάκι. Τέλειωσε και από τις δύο πλευρές, έχω περάσει τα δύο βυσματάκια και τώρα πρόκειται να περάσουμε τα αρσενικά βυσματάκια στο αντίστοιχο καλωδιάκι με το ταμίγια. Και η διαδικασία θα τελειώσει κάπου εδώ. Πάμε λοιπόν να περάσουμε και τα βυσματάκια σε αυτό το καλωδιάκι με τον ίδιο τρόπο όπως περάσαμε σε αυτά εδώ τα καλώδια. Κόβουμε, καθαρίζουμε την μόνωση, περνάμε το ταχυβυσματάκι πάνω στο καλώδιο και περνάμε θερμοσυστελόμενο πάνω στο καλώδιο. Όπως βλέπετε έχω κάνει την ίδια διαδικασία στο καλωδιάκι που έχω το βύσμα ταμίγια, έχω περάσει αρσενικούς ταχυσυνδέσμους, τους έχω μονώσει με θερμοσυστελόμενο και το μόνο που μένει τώρα είναι να ενώσω τους αρσενικούς με τους θηλυκούς ταχυσυνδέσμους και να χρησιμοποιήσω οποιαδήποτε μπαταρία θέλω τύπου ταμίγια. Θα κάνουμε ακριβώς την ίδια διαδικασία με DINs, αν έχουμε μπαταρίες λίπο ή συμβατικές με DINs, απλά αλλάζοντας αυτό εδώ το βυσματάκι σε DINs αρσενικό. Έχω τελειώσει τη διαδικασία και όπως βλέπετε έχω συνδέσει μια απλή μπαταρία 8,4V πάνω στο αεροβόλο προκειμένου να μπορώ να χρησιμοποιώ τώρα πλέον συμβατικές μπαταρίες με το Tokyo Marui ShopMod Shock Recoil. Είναι πολύ σημαντική αυτή η διαδικασία να αλλάξετε αυτό το βυσματάκι γιατί οι μπαταρίες της Marui είναι πολύ ψηλού κόστους, χρεώνονται περίπου 40 με 50 ευρώ ανά μπαταρία και αυτό πρόκειται για μια απλή μπαταρία και όχι λίπο μπαταρία. Με αυτόν τον τρόπο μπορείτε με το μισό κόστος να αγοράσετε μια πολύ καλή λίπο μπαταρία και να τη χρησιμοποιήσετε στο αγαπημένο σας ShopMod Shock Recoil. Αυτά λοιπόν και θα τα πούμε σε ένα επόμενο επεισόδιο πολύ σύντομα. Γεια σας.